Με σχολείο. Βασίλη, Το πίσω τον πατάμε, το πίσω τον πατάμε, το πίσω τον πατάμε. Το πίσω τον πατάμε, χάμα του. Πού είναι, όχι, έχει τέτοια. Βαριέρες ηλίθιε. Φύγε, μας χύνουνε. Όχι, όχι, έχω κατέβει από τα μπαξιά, θα τους χύσουμε. Χύστηκα. Revive, my friend, revive. Σκάσε. Δεν ξέρω που είναι γάμο το σπίτι μου. Το Θεονόκρεμα, αλλά τι κάνετε. Όχι, γιατί να πέτω. Θα τον έχω. Περίμενα χιλιάρο και τον έχω. Σχεδόν νοκ αυτό, σχεδόν νοκ. Μου γάμισε. Το πήρες! Μας έχουνε κρασάρι. Πώς ρε. κράσανε. Ναι, μας κάσαραν, μπρο. Τον χύσανε, μπρο. Ο Μπαγιόκο. Έχεις να με κάνει μήνυς. Come, revive. Revive, my friend. Άντε μάμα. Είναι στο τυχάκι απ' έξω. Εδώ στο τυχάκι απ' έξω είναι ρίχτε κάτι. Ρίξε κάτι στο πορτοκαλιό με σιμόκινε. Ρε μαλάκα μου, με κάνει head εκεί. Όπως πάω, έχω τη μούρη. Να πάμε εδώ, μα είναι. Βασίλη, μην πας από εδώ θα έχει και από εδώ κόσμο. Ναι, fuck me from the ass. Και από εκεί είχε. Πάμε στο Mark, ξέρω. Ποιο είναι το Mark? Έχει οράσεις. Να βαράνε, όχ. Στο Mark το 3, αφού έχει κόσμο Λεωνίκο. Κάνε κράση, κάπου, βία, απλά ναι, ναι. κράσαρε. Ηλίθιε. Όχι Βασίλη, αυτό δεν Χιρίτς, είναι κάστε, κράση. έχει σκάστε χιρίτς. Πού τους φάγανε εδώ λέει. Νίκο στο πορτοκαλί, Νίκο. Βλέπω Νοκ μωρέ στο πορτοκαλί, βλέπει. Κάτω δεν περνάει το παράθυρο, ρε Νίκο. γάμο το σπίτι. Άλλαξε. Τους κλείνει το ζών, Έλατε, βγείτε open. Ας να μην πέσεις. Ναι. Δεν έχει άτομα εδώ. Τσίλαρε. Χρειάζεται ηρεμία. Θέλω να ηρεμήσεις να δω αν έχουμε κόσμο μέσα στο σπίτι. Ω, πάνε, δεν τον ακούς. Έχω stand, πάμε. Ναι. Και κι άλλο. Θα πέσω εγώ, κάνε με. Πες μέσα. Τσίλαρε εδώ. Και ό,τι γίνεται. Φάγαμε nade. Πρόν εδώ. Πού είναι αυτοί τώρα, κρατάω απ' έξω μας και επιδείξουνε, τι κάνουνε. Σε μένα καλύπτω, βγες από το παράθυρο. Νικό. Από πίσω. Δεν πειράζει, έχω τέτοιο. Άμα ζεις το self-aid. Πέθανα μάλλον.
άλλο εδώ. Πάλι. Σε έχω, είσαι ελφέη, τι κάνεις? Όχι, πρέπει να με σηκώσει. Δεν ξέρω, κλείνει ο κύκλος. Ναι. Κλείνει γρήγορα, Νίκο, κλείνει γρήγορα, δεν Δεν μπορείς. γαμώ την Παναγία σου. Εσύ λέει εκεί που σκότωσε εμένα όλα. Δεν έχω τίποτα από θρόμπους, παιδιά, δεν πάω να πάρω τους κίνητρους smoke τώρα. Έχω δύο εδώ. What? Είσαι στο ζώνη εσύ όμως, αυτός δεν είναι. Τον είδες, ρε Μπίλι? Δεν τον είδα, παιδιά, αλήθεια, δεν τον είδα. Εδώ στην ευθεία σου το είπα. Είναι ράσα, ρε, είναι HP είναι. Ναι μωρέ, ναι μωρέ. Εντάξει είμαστε! Ναι, μωρέ. Εντάξει είμαστε! Εντάξει.